Γεια σας παιδιά, Lion Gang εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Skywars στο Randomcraft σε μια εξαιρετική πίστα. Από ό,τι βλέπετε έχει OP πράγματα στα chest. Λίγο γρήγορα να κάνουμε. Ωραία. Όχι, δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Γρήγορα μην έρθει κάποιος. Και πάμε δίπλα. Ωραία, πολύ καλή αρχή κάναμε. Ωραία, και όλο diamond. Θα το πετύχουμε ωραία, πολύ καλά. Πάμε σε αυτόν. Ελπίζω να είναι το δεύτερο μας kill. Πολύ καλά. Όπα, εδώ μας πήρε λίγο. Και γρήγορα. Ναι! Ωραία. Πήραμε και το kill και σωθήκαμε. Έρχεται κάποιος, full diamond κι αυτός. Αστόχησε αρκετά. Έρχεται κι άλλος από πίσω, τον βλέπω. Μπα. Έχουμε αρκετά για να ζήσουμε, αλλά... Ωπ, σωθήκαμε. Για λίγο. Κόλλησε, τι έγινε? Εγώ θα συνεχίζω να το χτυπάω. Δεν έχω καταλάβει τι έχει γίνει. Και ένα πήρα το kill. Ναι, σωθήκαμε. Ωραία, να πάρω και αυτά τα πράγματα. Με λίγο τύχη βέβαια, αλλά... Ωραία, να φάμε και το golden apple. Μείναμε μόνο δύο. Εγώ και ένας ακόμα. Ωραία, να πάμε από εκεί. Στο πλάι. Πού είναι? Α, είναι κάτω. Φαίνεται από εδώ. Επίσης, άμα θέλετε τσεκάρετε, έχω ανεβάσει ένα βίντεο. Τσεκάρετε εδώ, θα έχω το link στην περιγραφή. Ωραία, να πάρουμε και αυτό εδώ. Έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Θα πάμε από εκεί και μετά μάλλον κάτω. Εκεί κάτω είναι. Μας είδε. Όπα, πολύ κακό αυτό. Δεν έφτασε το Enderpearl. Προσπαθούμε να τον πετύχουμε. Ωραία. Μετακινήσω και αυτό εδώ. Το πετύχαμε δύο φορές τώρα συνεχόμενα, πολύ καλό αυτό. Τρίτη.
Και έπεσε κάτω. Ναι, έπεσε κάτω. Και ναι, πήραμε τη νίκη. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like. Άμα θέλετε ενημερώνεστε για καινούργια βίντεο κάντε ένα subscribe. Άμα θέλετε πείτε μου τη γνώμη σας στα comments για το βίντεο. Και κάντε το ένα share στο Facebook. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας.